99, proceeded, 3, 2, 1, ignition. Right away, Houston. That's your good. Proceeded, 3, 2, 1, ignition. Right away, Houston. That's your good. Λοιπόν, την καλησπέρα μου σε όλους. Είδαμε αυτό το απίστευτα κωμικό βιντεάκι. Κάτσε λίγο να μεγαλώσει εγώ τον εαυτό μου. Λοιπόν, από την εκτόξευση, real footage λέει, πραγματικό δηλαδή πλάνο, από την εκτόξευση την οποία έκανε η NASA το 1972 φεύγοντας από την επιφάνεια και καλά της σελήνης. Και φυσικά είναι πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι αναρωτιούνται ότι εφόσον η NASA δεν λέει ψέματα ποτέ, για ποιο λόγο να στήσουν ένα τέτοιο χονδροειδές ψέμα και για ποιο λόγο να λένε μέχρι σήμερα ακόμα το ίδιο παραμύθι στον κόσμο. Λίγο να βελτιώσω και εγώ την εικόνα μου ξανά. Πάρα πολύ απλά. Υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι για τους οποίους η NASA μέχρι και σήμερα ακόμα συνεχίζει και λέει αυτό το παραμύθι. Το πρώτο είναι ότι αν δεν έχεις αυτό το παραμύθι, να το πεις δηλαδή στον κόσμο σε συνέχεια των προηγούμενων που έχεις κάνει, θα χαλάσει το αφήγημα. Πού πηγαίνουν τα λεφτά του κόσμου? Εδώ λοιπόν είναι αυτό που λένε οι Αμερικάνοι, η ερώτηση του εκατομμυρίου. Πού πηγαίνουν δηλαδή? Ας τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Μας είπαν λοιπόν ότι στις αποστολές αυτές της NASA, οι οποίες για μένα είναι άκρος γελίες, γιατί έχω πει και σε άλλες εκπομπές ότι με σκούπιδο τενεκέδες και με αλουμινόχαρτα, και μάλιστα κάποιοι με ειρωνεύονται γι' αυτό που το αναφέρω τόσο συχνά και τόσο έντονα, ότι ρε φίλε, δεν μπορείς πουθενά να βγεις από την ατμόσφαιρα όταν ξέρουμε όλοι το τι θερμοκρασίες υπάρχουν, όταν ξέρουμε όλοι το τι παίζει στην γήινη ατμόσφαιρα. Δεν μπορείς να μας ξεγελάσεις ότι πήγες ακόμα και με 1 μέτρο αλουμινόχαρτο να πας. Εντάξει, και φυσικά αυτοί λένε ότι έχουν δουλέψει 400.000. Προσέξτε, 400.000 επιστήμονες. Πού είναι αυτοί όλοι? Άντε μωρέ από εδώ. Πού δούλεψαν 400.000 επιστήμονες? 400.000 επιστήμονες εργάστηκαν για να φτιάξουν δηλαδή αυτό το πράγμα, γιατί περί πράγματος πρόκειται, αυτό το σκούπιδο αντικείμενο, το οποίο υποτίθεται πήγε στη σελήνη. Έτσι. Λοιπόν, δείτε λίγο κάτι τώρα. Θα σας δείξω σε λιγάκι, αν μπορέσω, μία φωτογραφία, η οποία εμένα προσωπικά με βάζει πάρα πολύ σε σκέψη και αναρωτιέμαι το εξής. Δείτε εδώ. Αυτή εδώ η φωτογραφία. Λοιπόν, αυτό το ροβεράκι, ακόμα και αν υποθέσουμε ότι είναι αυτό που είναι, έτσι, που το κόβω λίγο δύσκολο. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι είναι αυτό που είναι. Αυτό το ρόβερ, πώς το ανέβασαν πάνω? Πήγε και αυτό δηλαδή έτσι καλούπο, δηλαδή πώς το λένε, το βάλανε δηλαδή και αυτό μέσα και στη συνέχεια το συναρμολόγησαν και το έβαλαν πάνω, έτσι, το ανέβασαν δηλαδή στην επιφάνεια της σελήνης και εκεί πέρα ξεκίνησαν να κάνουν διάφορες βόλτες. Δεν σας κάνει εσάς καθόλου εντύπωση ότι αυτό εδώ το πραγματάκι δεν υπάρχει περίπτωση να το είχαν εκεί μέσα? Πού χώρισε καταρχάς? Χώρισαν δηλαδή αυτοί οι 3 αστροναύτες, πώς ήταν? 3, έτσι. Ο Buzz Aldrin, ο Armstrong και ένας ακόμα. Λοιπόν, αυτοί οι 3 δηλαδή χώρισαν εκεί μέσα και χώρισε και αυτό εκεί το γκαζούκι. Ωραία. Ύστερα υπάρχει το άλλο το ερώτημα, το οποίο έθεσα και στην αρχή της σημερινής εκπομπής. Πού στο διάολο μπορεί δηλαδή να πηγαίνουν αυτά τα χρήματα? Πάρα πολύ απλά. Πάρα πολύ απλά. Department of Defense. Πού αλλού? Άπειρες είναι οι έρευνες που έχουν γίνει και δεν τους αφήνουν να βγάλουν στην φόρα, αναφέρομαι φυσικά στη γερουσία της Αμερικής, δεν τους αφήνουν να βγάλουν στη φόρα τρύπες δισεκατομμυρίων. Προσέξτε. Όσο κι αν γελιοποιούμε το πράγμα, πρόκειται για τρύπες δισεκατομμυρίων. Αυτές οι λεγόμενες τρύπες δισεκατομμυρίων
Είναι πλέον γνωστό στην εποχή μας ότι πηγαίνουν DARPA, Department of Defense, Πεντάγωνο, Raytheon, πηγαίνουν δηλαδή σε εταιρείες οπλικών συστημάτων. Και αναρωτιέται λοιπόν ο κόσμος και λέει: πού πηγαίνουν τα λεφτά των Αμερικανών φορολογουμένων από τη στιγμή που δεν πηγαίνουν στο φεγγάρι? Πηγαίνουν στον πόλεμο του Ισραήλ. Πηγαίνουν στον πόλεμο του Βιετνάμ. Πηγαίνουν στον πόλεμο των 7 ημερών. Εκεί πηγαίνουν. Πηγαίνουν στα όπλα. Πηγαίνουν στα φυσίγγια. Πηγαίνουν στα F-35. Πηγαίνουν στα F-16. Πηγαίνουν σε πολεμικές τεχνολογίες, τις οποίες οι Αμερικανοί τις χρησιμοποιούν για να κάνουν πραγματικότητα την Αμερικανική Ατλαντική Συμμαχία, η οποία, όπως βλέπουμε μέχρι σήμερα, προχωράει κι άλλο. Έχει πάρει και τη Φινλανδία, τώρα πήρε και τη Σουηδία, προσπάθησε να πάρει και την Ουκρανία, δεν τα κατάφερε γιατί εκεί ο Πούτιν είπε ότι όπα, κοίταξε να δεις, εδώ μιλάμε κόκκινη γραμμή, ως εδώ και μη παρέκει. Σας άφησα να φτάσετε Βαλτική, φτάσατε, παρόλο που απαγορευότανε. Σας άφησα να βάλετε Φινλανδία, Σουηδία, παρόλο που απαγορευόταν από τις συνθήκες. Οπότε εκεί στην Ουκρανία είχαμε αυτό που είχαμε. Επαναλαμβάνω λοιπόν ότι αυτά που μας λένε ότι 400.000 άνθρωποι εργάστηκαν, επιστήμονες, τα μεγαλύτερα μυαλά, μιλάμε τώρα της Αμερικής, έτσι, ότι εργάστηκαν προκειμένου να φτιάξουν αυτό εδώ το κουβαδάκι, τότε να σας πω κάτι. Μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι είναι άχρηστοι. Αλλιώς δεν εξηγείται. Τότε μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι είναι άχρηστοι, άσχετοι. Αν είχαν πληρώσει όχι 400.000, έτσι, αν είχαν πληρώσει οι Αμερικάνοι 10.000 Έλληνες επιστήμονες, πιστεύω ότι θα είχαν βγάλει πολύ καλύτερο αποτέλεσμα από αυτό εδώ το σκουπιδαριό που ανέβασαν πάνω, υποτίθεται στη σελήνη, αλλά που όλοι μας πλέον ξέρουμε ότι έχουν γυριστεί σε διάφορα στούντιο του Hollywood. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά πλέον ότι υπήρχε συμβόλαιο ανάμεσα στο Stanley Kubrick και την NASA προκειμένου να γυρίσει αυτές τις λεγόμενες ταινίες προσεδάφισης προσελήνωσης στο φεγγάρι, και από εκεί και πέρα θα πρέπει, όπως είπαμε και πριν, να σκεφτόμαστε αυτά τα χρήματα των Αμερικανών φορολογουμένων πού πήγαιναν, ποιος ήταν ο απότερος σκοπός. Η δικιά μου λοιπόν η έρευνα έχει δείξει ότι τα χρήματα αυτά πήγαιναν συγκεκριμένα στο Department of Defense. Εντάξει. Και εκεί πρόκειται για πάρτι δισεκατομμύριων. Γιατί την ίδια εποχή που ο Κιούμπρικ με πάρα πολύ λίγα χρήματα και με σκοινιά και με σαχλαμάρες και με βλακίες και με ψεύτικες μπότες, μέχρι και το αποτύπωμα που υποτίθεται άφησαν στη σελήνη, έχει αποδειχθεί ότι είναι από άλλη μπότα. Δηλαδή οι μπότες τις οποίες φορούσε ο Άρμστρονγκ και ο Όλντριν στη γη, θα κάνω βίντεο και γι' αυτό, λοιπόν, απεδείχθησαν ότι δεν ταιριάζουν καθόλου με το λεγόμενο αποτύπωμα, δηλαδή ούτε καν αυτό το σκέφτηκαν. Ούτε καν αυτό σκέφτηκαν οι Αμερικανοί, ότι ρε φίλε, όταν πας κόντρα στους Ρώσους και θες να τους δείξεις ότι εγώ πήγα πρώτος εκεί, ναι ρε φίλε, θα πρέπει το αποτύπωμα που θα δείξεις της μπότας στον κόσμο να είναι το ίδιο με την μπότα που υποτίθεται φόρεσε ο Άρμστρονγκ όταν πέταξε από την ατμόσφαιρα της γης για να βγει έξω. Ούτε αυτό όμως δεν σκέφτηκαν. Δηλαδή οι ασυναρτησίες, οι αντιφάσεις και τα ψέματα είναι ακριβώς το ίδιο με τις ασυναρτησίες και τις αντιφάσεις που έχουμε εντοπίσει ερευνητές κατά διαστήματα και στην ανάλυση της λεγόμενης Καινής Διαθήκης, που όπως όλα δείχνουν πλέον δεν είναι ούτε εβραϊκή ούτε ελληνική, αλλά είναι ρωμαϊκή εφεύρεση. Άρα λοιπόν μιλάμε για τα ίδια άτομα. Τα ίδια άτομα είναι, να ξέρετε. Τα ίδια άτομα είναι που στείνουν πάντα τις ίδιες πλεκτάνες, τα ίδια ψέματα. Και ποιος είναι ο σκοπός τους? Πάντοτε να ξέρετε, ο σκοπός τους είναι ένας, αγαπητοί μου τηλεθεατές, η τσέπη σας. Αυτό είναι. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Ο νούμερο ένα στόχος αυτών των ανθρώπων είναι η τσέπη σας.
Και όσο και αν γελιοποιούμε αυτές τις καταστάσεις, αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να ελέγχουν πρώτα απ' όλα αυτό, το δικό σας μυαλό, γιατί όταν μπορείς να ελέγχεις το μυαλό του άλλου, τον κάνεις κυριολεκτικά ό,τι θέλεις εσύ. Ό,τι θέλεις, τον κάνεις υποχείριό σου, η τσέπη του είναι εξασφαλισμένη δική σου, εφόσον ελέγχεις την νοημοσύνη του, εφόσον ελέγχεις το νου του τον ίδιο και τον έχεις γραπώσει, είναι πλέον αυτός ο άνθρωπος δικός σου. Οπότε, αγαπητοί μου τηλεθέτες, ας αφήσουν αυτές τις μπουρδολογίες, όλοι αυτοί που λένε ότι 400.000, ναι, καλά ακούσατε, 400.000 Αμερικανοί επιστήμονες, Ινδοί, Ιάπωνες, Έλληνες από όλο τον κόσμο, Γερμανοί, όλοι αυτοί οι άνθρωποι εργάστηκαν για να βγάλουν τον άνθρωπο έξω από τη γη. Και σήμερα ο Elon Musk έχει αποτύχει. Ήδη 2 φορές έχει αποτύχει η Astrobotic, πώς λέγεται αυτή η εταιρεία, που πήγε και τώρα πήγαν, λέει, και καλά οι Ιάπωνες και φυσικά πάρα πολλοί φίλοι μου από το κανάλι μου στέλνουν στο Viber τα link και λένε για τους Ιάπωνες ότι προσγειώθηκαν ανάποδα. Ότι οι Ιάπωνες προσγειώθηκαν ανάποδα. Ούτε ανάποδα προσγειώθηκαν, ούτε ίσια προσγειώθηκαν, ούτε με την πλάτη προσγειώθηκαν, ούτε με τον κόλο προσγειώθηκαν. Δεν υπάρχει περίπτωση. Σας είπα, αυτές οι αποστολές, το πιο πιθανό ενδεχόμενο είναι να έχουν κάποια άλλη λογική, να κρύβουν άλλους στόχους από τους φανερούς τους οποίους μας παρουσιάζουν, γιατί δεν γίνεται το 2024 να τρέμεις, να τα καταφέρεις να αποδείξεις στον κόσμο ότι να, η Ιαπωνία πήγε, να, η Ινδία πήγε, πάτησε και πάτησε και με την πλάτη ανάποδα. Όπως όλα δείχνουν, τελικά η θετική ντοπαμίνη για άλλη μια φορά επιβεβαιώνεται. Και αποδεικνύουμε ότι λένε στον κόσμο ψέματα. Γιατί? Για να μπορούν να συνεχίζουν οι Ευρωπαίοι και οι Αμερικανοί να εξοπλίζουν τους Ισραηλινούς με τεχνολογία εχμής. Τεχνολογία εχμής η οποία φτιάχνεται από τους πόρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι πλέον σίγουρο. Ιταλία, Γερμανία, Αγγλία είναι οι χώρες οι οποίες χρηματοδοτούν και χώρες οι οποίες δίνουν τεχνολογία και στρατιωτικό εξοπλισμό στους Ισραηλινούς. Αλήθεια, αλήθεια. Και σήμερα υπήρξε στις Βρυξέλλες Αντάρτικο. 1500 άτομα άρχισαν να λένε πλέον όχι στην τυραννία των Βρυξελών εις βάρος του αφανισμού της Παλαιστίνης. Όπα, τι γίνεται? Άρχισε κάτι να κινείται επιτέλους στην Ευρώπη. Άρχισαν επιτέλους οι άνθρωποι να καταλαβαίνουν ότι ΗΠΑ και Αμερική έχουν αγκιστρωθεί κυριολεκτικά από τις δαγκάνες του Ισραήλ. Ναι, κάποια στιγμή θα πρέπει λοιπόν αυτό να αρχίσει να τελειώνει και ήδη οι Ευρωπαίοι έχουν αρχίσει και καταλαβαίνουν ότι οι Ευρωπαίοι πολίτες δεν θέλουν και δεν θέλουμε τα χρήματά μας να πηγαίνουν υπέρ γενοκτονίας. Που επαναλαμβάνω, οι Ευρωπαίοι είναι χριστιανοί, υποτίθεται. Υποτίθεται ακολουθούν τα λόγια του Χριστού. Εγώ λοιπόν που δηλώνω ότι είμαι άθεος και άθρησκος, τηρώ πιο πιστά τα λόγια του Χριστού παρά αυτοί. Αυτά είχα να σας πω. Κατά τα υπόλοιπα θα τα πούμε αύριο το βράδυ σε μια άκρος συνταρακτική εκπομπή για την Συνδόνη, την Ιερά Συνδόνη του Τωρίνο. Αν είναι αληθινή, αν είναι απάτη, αν είναι ψεύτικη, τι είναι. Θα μιλήσουμε για την ιστορία της, τι κρύβεται πίσω από την ιστορία της Ιεράς Συνδόνης, πότε εμφανίστηκε, και πιστεύω ότι θα έχει αυτό το βίντεο πολύ μεγάλη αγωνία, θα είναι αρκετά μεγαλούτσικο και θα προχωρήσουμε σε εις βάθος ανάλυση των όποιων ερευνών υπάρχουν μέχρι αυτές τις ημέρες σχετικά με την αυθεντικότητα ή όχι. Όπως πάντα φυσικά τα μέλη να κάνετε like σε αυτήν την εκπομπή για να μπορέσουν να τη δουν πιο πολλοί φίλοι του καναλιού. Από μένα, καλό μεσημέρι σε όλους και τα λέμε. Καλή συνέχεια. Γεια σας.